Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας ή καλημέρα σας αναλόγως την ώρα που βλέπετε αυτό το βίντεο εδώ στο νέο μου κανάλι, το Bill Collin Ερευνητική Δημοσιογραφία. Ένα δεύτερο κανάλι που έφτιαξα λόγω της λογοκρισίας που υπάρχει στο YouTube, έτσι σαν δεύτερη προσπάθεια, έτσι σαν ένα δεύτερο δρόμο που μπορείς να ανοίξεις στο διαδίκτυο για να μπορείς να μιλάς ελεύθερα όσο μπορεί να μιλάς ελεύθερα. Βέβαια αυτό το κανάλι, όπως το λέω συνέχεια θα το πω τώρα, δέχεται πολύ πόλεμο από το YouTube, δηλαδή από αυτούς ουσιαστικά που ελέγχουν και το YouTube. Δεν είναι δυνατόν, ξέρω εγώ, να βάζω ένα βίντεο και μετά που κάνω 2 εβδομάδες να έχει 20-25 views που το έχω βάλει σε ομάδες, το έχω στείλει σε μηνύματα, το έχω βάλει στο λογαριασμό στο Facebook που έχω πάνω από 900 φίλους εκεί πέρα που σχεδόν όλοι με κάνουν τους έκανα φίλους γιατί μιλάω για αυτά που μιλάω και ενδιαφέρονται να τα δούνε. Τέλος πάντων, το θέμα είναι, φίλες και φίλοι, ότι η παγκόσμια εξουσία παίζει τα παιχνίδια της ξεκάθαρα. Δεν έχουν σταματήσει ποτέ, δεν σταματάνε ποτέ, δεν τα παρατάνε ποτέ ώστε να καταφέρουν να φέρουν τους ανθρώπους εκεί που θέλουν αυτοί, να μας ελέγχουν πλήρως δηλαδή και να μας υποτάσσουν. Ο απότερος σκοπός τους είναι να μας πάρουν την ψυχή. Αλλά ποιος ασχολείται τώρα με τα της ψυχής, με τα πνευματικά, με τα υπαρξιακά που λένε διάφοροι, που το έχω αναφέρει και εγώ πολλές φορές ότι δεν ασχολείται ο μέσος άνθρωπος. Το θέμα είναι όμως ότι αν δεν ασχολείσαι με αυτά είσαι χαμένος από χέρι, γιατί αυτοί που σου λένε ότι θέλουν να σε βοηθήσουν να ζεις καλά σε αυτόν τον κόσμο και να μην αρρωστήσεις και πεθάνεις, είναι αυτοί που πραγματικά θέλουν το αντίθετο να κάνουν και δεν θέλουν σε καμία περίπτωση να σου φέρουν κάτι καλό στη ζωή σου. Αυτό το είδαμε πάρα πολύ καλά με την υγειονομική κρίση και τα μέτρα που φέρανε. Αλλά το θέμα είναι ότι δεν μπορεί να καταλάβει ο άνθρωπος ότι το ίδιο συμβαίνει το ίδιο ακριβώς και με την κλιματική κρίση και με την ψηφιοποίηση και την τεχνητή νοημοσύνη και όλα αυτά που ζούμε και όλη αυτή την προπαγάνδα που υπάρχει. Που προπαγάνδα σημαίνει δια της φήμης. Προσπαθούν δηλαδή να βάλουν το δημοφιλές, διαφήμιση που λέμε, ή να σε πείσουν να πάρεις ένα απορρυπαντικό για την τουαλέτα, ή ακόμα και τα πιο extreme πράγματα, όπως για παράδειγμα να δεχτείς την ψηφιοποίηση, την προσωπικό αριθμό, τις νέες ταυτότητες και όλα αυτά, όπως έκανατε και τελευταία εκπομπή εδώ στο κανάλι αυτό που παρακολουθείτε για τις νέες ταυτότητες και οτιδήποτε άλλο σχετικό. Εδώ θα δούμε, βλέπετε στον τίτλο του βίντεο που παρακολουθείτε αυτή τη στιγμή που λέει Κίνα και τσιπάκι εγκεφάλου. Βγάλανε ένα εμπορικό, λέει, είναι το πρώτο εμπορικό τσιπάκι, λέει, εμφύτευμα εγκεφάλου, λέει, που βγάλανε. Θα δούμε τι εννοεί ο ποιητής που λέμε, έτσι. Μετά θα δούμε κάτι το οποίο είναι και αυτό αρκετά ενδιαφέρον, που έχει να κάνει την ανωνυμία στο διαδίκτυο, όλα αυτά που έχουν σχέση με τα social media, γενικότερα πως πρέπει να μπαίνουμε και να κάνουμε το οτιδήποτε στο διαδίκτυο, γιατί πρέπει να είμαστε σωστοί και υπεύθυνοι πολίτες, έτσι δεν είναι? Αυτό δεν μας λένε τόσο καιρό. Τέλος πάντων. Και μετά θα δούμε και την πανοπλία για πρόβατα. Τι είναι αυτό, η πανοπλία για πρόβατα? Είναι κάτι το οποίο δηλαδή δεν πάει το μυαλό σας. Αν δείτε τη φωτογραφία θα καταλάβετε. Έχει τις τελευταίες μέρες σε κάποια όσοι το μάθανε τους έχει κάνει πολύ έτσι, μεγάλη εντύπωση, λέει, και φιλοζωικές οργανώσεις και διάφοροι άλλοι βεστούλιδες που αγαπάνε τα ζώα. Είναι σαν αυτούς προφανώς που μιλάνε ότι πρέπει να γίνουμε vegan για την αγάπη προς τα ζώα, γιατί είναι κρίμα, λέει, να τα εκμεταλλευόμαστε, να τρώμε το κρέας τους, λέει, να τα αλεπορούμε για να πάρουμε το κρέας και τα γάλα και θα πρέπει να τρώμε μόνο φυτικές τροφές. Λες και τα λαχανικά, τα φρούτα και αυτά δεν έχουν ζωή, απλά επειδή δεν μοιάζουν σαν τον άνθρωπο, ας πούμε, όπως το αρνάκι, το κατσικάκι, ξέρω εγώ, ή το κοτόπουλο, που το βλέπεις να περπατάει. Δεν πειράζει να κόψει το μαλλί και να το φας, είναι διαφορετικό. Δεν είναι. Ό,τι έχει ζωή μέσα του, ότι υπάρχει, είτε είναι ζωντανό, δεν. Πώς το λένε, δεν πρέπει να το εκμεταλλευόμαστε με την έννοια γενικότερα να του κάνουμε κακό. Απλά επειδή αποτελούμε και εμείς μέρος της φύσης, από τον ανθρώπο, το σώμα μας δηλαδή, όχι η ψυχή μας. Ψυχή έχουν μόνο οι άνθρωποι. Τα ζώα έχουν μόνο το ένστικτο αυτό που υπάρχει μέσα για να μπορεί να ζήσουν. Ο άνθρωπος έχει κάτι διαφορετικό, έχει την ψυχή, έχει το πνεύμα που είναι αυτό που το έφτιαξε ο Θεός ξεχωριστά σχέση με τον ζώα. Αλλά επειδή ζούμε από τα ζώα, επειδή όμως ζούμε σε αυτόν τον κόσμο, πρέπει να έχουμε και εμείς τις βιολογικές, το βιολογικό σώμα, να τρώμε, να πίνουμε και να περπατάμε και να κοιμόμαστε όπως τα ζώα πάνω κάτω το κάνουν, από τα μικρότερα μέχρι τα μεγαλύτερα. Το θέμα είναι, φίλες και φίλοι, ότι λένε αυτοί vegan ότι κρίμα τα ζωάκια και τρώνε τα φυτά, όλα δεν υπάρχει θέμα. Είναι από τη μία το βλέπουν έτσι, μία το βλέπουν αλλιώς. Όταν όμως αυτοί βλέπουν να σκοτώνονται βάναυσα τα ζώα, ειδικότερα αυτό με την ευλογία των προβάτων, εγωπροβάτων και την πανόλη των προβάτων και να μην νοιάζεται κανένας και να τα σκοτώνουν χειρότερο τρόπο, είναι ακόμα και κάποια τα θάψαν ζωντανά. Δεν νοιάζονται καθόλου για κάτι τέτοιο, αλλά νοιάζονται μόνο κρίματα ζωάκια γενικότερα, γιατί και αυτοί δεν είναι αυθόρμητοι, πώς το λένε, η δική τους η αντίδραση
αλλά είναι στοχευμένοι από την ίδια την παγκόσμια εξουσία, είτε το έχουν καταλάβει αυτό είτε όχι, άμεσα ή έμεσα εξυπηρετούν τα συμφέροντα της παγκόσμιας εξουσίας και όχι κάποιου άλλου. Τέλος πάντων. Ο Θεός, μάλιστα, αν πιστεύουμε στον Θεό, Ιησούς Χριστός ουσιαστικά, μας είπε ότι πρέπει να τρώμε τα πάντα, ό,τι μπαίνει από το στόμα λέει είναι ευλογημένο, ότι βγαίνει από το στόμα σαν λόγια είναι το κακό και ό,τι βγαίνει από το πίσω μέρος δηλαδή του σώματός μας, ξέρετε από πού. Το θέμα είναι, φίλες και φίλοι, ότι εμείς δεν κάνουμε αυτό μας λέει ο Χριστός, δεν νηστεύουμε τα πάθη και τις αμαρτίες όπως μας είπε, που νηστεύω σημαίνει δεν τρώω τίποτα, όχι δεν θα φάω κρέας, αυγό και γάλα και πώς το λένε και θα κάνω κάτι το ιδιαίτερο. Τα έχω πει αρκετές φορές. Είναι υποκρισία μεγάλη το να λες ότι εγώ δεν θα φάω κρέας, αυγό και γάλα για μια εβδομάδα, ξέρω, και την εποχή που γιορτάζουμε το Πάσχα, ξέρω εγώ, ή την Σαρακοστή που λέμε και θα φάμε οτιδήποτε άλλο. Αλλά για το Θεό το κάνεις αυτό, υποτίθεται, για να καθαρώσεις το σώμα σου έτσι από το ξύνωση λέει. Αλλά ποιο είναι το θέμα, όταν ζητάμε κάποιο αίτημα, ας πούμε, πάνω στο Σύνταγμα, κάποιοι κάπου αλλού και λέει κάνουμε απεργία πείνας, δεν τρώνε ακριβώς εντελώς τίποτα. Δηλαδή για να του πάρουν, που λέμε εντός εισαγωγικών, τους ανθρώπους, δεν τρώνε τίποτα, αλλά για τον Θεό, πώς το λένε, δεν είναι κοροϊδία το να μην φας κρέας, αυγά και γάλα. Γιατί ο Θεός στο όπα μας είπε να νηστέψουμε τα πάντα, όχι μόνο να μην φάμε μερικές τροφές, γιατί αυτός ο Υιός του Θεού, Ιησούς Χριστός, όταν μετά ο Ιωάννης ο πρόδρομος τον βάφτισε, πήγε και 40 μέρες στην έρημο και δεν έφαγε απολύτως τίποτα, ήταν πλήρως εναντίον των βιολογικών αναγκών του, και όταν μετά πείνασε, περάσαν σε αυτά 40 μέρες, βγήκε ο Σατανάς να τον πειράξει, να τον φέρει στο δοκιμασία δηλαδή, και του είπε: εσύ που είσαι ο Υιός του Θεού, μετέτρεψε λέει αυτούς τους λίθους σε άρτους. Δεν το είπε ούτε σε κρέα, ούτε αυγά, ούτε σε γάλα. Σε άρτο, σε ψωμί δηλαδή, κάτι το οποίο είναι νηστίσιμο, όπως λέμε, όπως λέει η οργανωμένη χριστιανική εκκλησία, Ορθόδοξη Εκκλησία παράδειγμα. Φίλες και φίλοι, καθίστε και σκεφτείτε κάποια πράγματα. Εγώ βγαίνω και σας τα λέω. Δεν σας δίνω ποτέ όμως τίποτα περισσότερο από τροφή για σκέψη και δεν περαιτέρω έρευνα. Δεν δίνω ποτέ κατευθυντήριες γραμμές. Γι' αυτό δεν υπάρχει κανένας λόγος κάποιος να έρθει σε αντιπαράθεση μαζί μου. Για αυτά που λέω, πιστεύω, πρεσβεύω. Δεν σας λέω ποτέ, σε κανένα περίπτωση, αν πιστέψετε τον Ιησού Χριστό, τι θέλει πίσω μου ελθεί. Απλά εγώ μιλάω για τον Χριστό, για τον τριαδικό Θεό, ιδιαίτερα το δεύτερο πρόσωπο του Θεού, τον Ιησού Χριστό, γιατί πιστεύω σε αυτόν. Αυτό με ενδιαφέρει εμένα, είναι να σώσω την ψυχή μου και όχι τη ζωή μου. Προσπαθώ μέσω του ιδίου του, με τον λόγο του, να απορρίψω αυτόν τον κόσμο, τις βιολογικές μου ανάγκες όσο γίνεται, για να περπατώ στον πνευματικό δρόμο, για να σώσω την ψυχή μου, να πάω στη βασιλεία των Ανών. Εσείς κάντε ό,τι θέλετε, είναι θέμα δικό σας. Σώστε τη ζωή σας, οτιδήποτε άλλο πιστεύετε ότι πρέπει να σώσετε. Αν όμως θέλετε να σώσετε την ψυχή σας, μόνο μέσω του Ιησού Χριστού θα πάτε στη βασιλεία των Ουρανών, όταν ζητάμε να πάμε στη βασιλεία των Ουρανών. Με άλλο τρόπο δεν γίνεται. Και να προσπαθούμε να βοηθάμε τους άλλους ανθρώπους, αυτό που λέμε αγάπη είναι το να μοιράζεσαι. Έχουν δύο χιτώνας να δίνει τον έναν. Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν τα άρθρα που έχω ετοιμάσει για σήμερα. Πριν το κάνω αυτό, επίσης να σας πω, αν θέλετε σε αυτό το κανάλι εδώ να κάνετε subscribe, εγγραφή. Και αν θέλετε βέβαια το κάνετε για να στηρίξετε αυτή την προσπάθεια, και αν αυτό το βίντεο ή κάποιο άλλο που δείτε σας αρέσει, να πατήσετε το like για να ανεβεί τις προτάσεις όσο να ανεβεί, όσο μπορέσουν να το δούνε και ας δείχνει το βλέπουν λίγοι, όπως είπα πριν. Υπάρχει βέβαια και το παλιό μου το κανάλι, το Bill Collins Singer, μπορείτε και εκεί να μπείτε, να κάνετε εγγραφή και να δείτε τι έχω ανεβάσει. Όπως βέβαια και στο κανάλι μου στο Odyssey, όπως σας λέω εδώ υπάρχει ενεργό link και γι' αυτό κάτω από αυτό το βίντεο. Μπαίνετε και βλέπετε, αν δεν το ανοίγει, τότε κάντε εγγραφή, επικόλληση όλο αυτό το link, όλο αυτό το σύνδεσμο στο Google από αλλού, πατάτε το Enter, και αν δεν το κάνει και αυτό, υπάρχει λογοκρισία μεγάλη με κανάλια σαν το μπορεί να έχει στο Odyssey, στο Rumble κάπου αλλού, τότε κάντε την ίστατη προσπάθεια να γράψετε Bill Collins, μάλλον να γράψετε Odyssey στο Google, πατήσετε το Enter και στο ψαχτήρι του Odyssey να γράψετε Bill Collins, εσείς πως θα γράφω από κάτω, και να μπείτε και να δείτε αν θέλετε βέβαια το κάνετε αυτό, αν θέλετε δεν το κάνετε. Πάμε τελικά, μετά από όλα αυτά που πρέπει να πω. Δικιά μου να πω και να λέω ότι θέλω σε αυτό το κανάλι, όσο γίνεται να το λέω. Είμαι και πέρα τα συμπεράσματα, πάτε δικά σας, κάντε ό,τι νομίζετε. Πάμε να δούμε το πρώτο άρθρο τώρα, έτσι, για το τσιπάκι αυτό, που το καινούργιο της Κίνας. Για να το δούμε. Βέβαια γνωστό, το έχω πει αρκετές φορές και εδώ σε αυτό το κανάλι και στο άλλο το κανάλι που έχω στο YouTube και στο Odyssey, και στα εισαγωγές που κάνω κάθε Τρίτη 9.30 ώρα στο Facebook. Μπορείτε να με βρείτε στο Facebook, σαν το κανονικό μου όνομα Βασίλης Κοντός, που σας είπα. Υπάρχουν τα στοιχεία και για αυτό από κάτω από το βίντεο αυτό στην περιγραφή. Ο Elon Musk έχει κάνει με την Neuralink την εταιρεία του, έχει βάλει αρκετά τσιπάκια ήδη σε κάποιους ανθρώπους για να τους θεραπεύσει από ασθένειες και διάφορα προβλήματα υγείας και να τους δώσει και άλλες δυνατότητες για τίποτε άλλο. Αν δούμε τώρα εδώ αυτό το άρθρο από το Euro Today, τι λέει εδώ πέρα και τα συμπεράσματα δικά σας.
Στην Κίνα, λέει, η πρώτη εμπορική εμφύτευση εγκεφαλικού τσιπ στον κόσμο. Τι εννοεί εμπορική? Σε σχέση με αυτά που κάνει ο Elon Musk, ποια είναι η διαφορά? Λοιπόν, η Κίνα πραγματοποίησε την πρώτη στον κόσμο εμπορική επέμβαση εμφύτευση πνευματικής διαπαφής εγκεφάλου υπολογιστή, Brain Computer Interface BCI, καταγράφοντας ένα σημαντικό ορόσημο στην ευρωτεχνολογία και ενισχύοντας τις φιλοδοξίες της να αποκτήσει ηγετική θέση σε ένα τομέα που ανταγωνίζεται άμεσα στη Neuralink του Elon Musk. Η επέμβαση πραγματοποιήθηκε την Δευτέρα στο νοσοκομείο Ουασάν της Σανγκάης. Οι γιατροί εμφύτευσαν ένα εγκεφαλικό τσιπ μεγέθους νομίσματος σε ασθενή που είχε χάσει την κινητικότητα του χεριού του ύστερα από τραυματισμό σπονδυλικής στήλης σε τροχαίο δυστύχημα πριν από 10 χρόνια. Σύμφωνα με τις κινέζικες αρχές, η επέμβαση ήταν επιτυχής. Τα εγκεφαλικά σήματα καταγράφηκαν, ήταν σταθερά και υψηλής ποιότητας, ενώ η κατάσταση του ασθενούς παραμένει σταθερή. Μάλιστα. Το εμφύτευμα νέο ή NEO που αναπτύχθηκε από την νεοφυή εταιρεία Neuracle Medical Technology, που σημαίνει νέο Oracle, για να σας δώσω να καταλάβει πώς το λέει, έχει χρησιμοποιήσει τη λέξη Oracle που σημαίνει όραμα και έχει βάλει το Neuro που σημαίνει νεύρο, το έχει κάνει Neuracle, δηλαδή σαν να είναι το όραμα, ας πούμε, θα μπορούσαμε να πούμε, έτσι το καταλαβαίνω εγώ, της νευροεπιστήμης, να πούμε, στη τεχνολογία της ιατρικής. Τοποθετείται, λέει, στην εξωτερική επιφάνεια του εγκεφάλου χωρίς να διεισδύει στον εγκεφαλικό ιστό, ενώ ο Elon Musk το βάζει μέσα, ανοίγει ένα κομμάτι από το κρανίο και το βάζει μέσα. Η συσκευή, λέει, διαβάζει τα ανδρικά σήματα και θα μετατρέψει κινήσεις του χεριού, αποτελώντας μια λιγότερο επιβατική προσέγγιση σχέση με άλλες τεχνολογίες. Παλιότερα, όπως ξέρετε, έχει μιλήσει και ο Bill Gates για τσιπάκια. Το νέο έλαβε, λέει, το NEO, όπως να το πεις, έλαβε εμπορική έγκριση από την Κινέζικη Ρυθμιστική Αρχή Φαρμάκων τον Μάρτιο, γεγονός που το επιτρέπει να διατεθεί ως κανονικό ιατρικό προϊόν και όχι μόνο στο πλαίσιο κλινικών δοκιμών. Μάλιστα, μπορεί δηλαδή να το πάρεις μόνος, ας πούμε, να ζητήσεις να το αγοράσεις. Μέσα σε 4 μήνες ξεκίνησε η παραγωγή του, η διάθεσή του σε νοσοκομεία, η επιλογή των ασθενών και η ένταξή του σε τοπικά προγράμματα ιδιωτικής ασφάλισης υγείας. Η εξέλιξη, λέει, εντάσσεται στην στρατηγική του Πεκίνου να αναδείξει τις διαπαφές εγκεφάλου υπολογιστή σε έναν από τους βασικούς κλάδους οικονομίας του μέλλοντος, με στόχο την ανάδειξη 2 ή 3 παγκόσμιων πρωταθλητών έως το 2030. Το 2030 είναι μια κομβική ημερομηνία που, όπως ξέρετε, υπάρχει η Ατζέντα 2030 με τους στόχους, 17 στόχους βιώσιμης ανάπτυξης που μιλάνε για την κλιματική κρίση, την κλιματική αλλαγή και όλα αυτά για την προστασία του περιβάλλοντος. Δεν είναι τυχαίο το 2030. Που βέβαια αυτό έχει σχέση και με το πώς θέλουν να κατακτήσουν τον κόσμο αυτή και να τον υποτάξουν και να ελέγχουν πλήρως μέχρι το 2030. Τότε θέλουν και τον παγκόσμιο ηγέτη και σωτήρα τους να φέρουν. Αυτό που τις τελευταίες εβδομάδες είχε αναφερθεί ο Νετανιάχου, το είπα και στο βίντεο τελευταίο που ανέβασα στο παλιό μου κανάλι στο YouTube, το Bill Calling Singer. Εκεί πέρα μπορείτε να μπείτε και να δείτε κάποια σχετικά πράγματα στο τελευταίο βίντεο. Για να δούμε παρακάτω. Την ίδια ώρα, λέει, η Neuralink του Elon Musk συνεχίζει τις κλινικές δοκιμές στις ΗΠΑ, έχοντας φτάσει τη δική της συσκευή σε περισσότερους από 20 ασθενείς, χωρίς ωστόσο να έχει ακόμη λάβει πλήρη εμπορική έγκριση το Αμερικανικό Οργανισμό Τροφίμων και Φαρμάκων FDA. Το σύστημά της στοχεύει να επιτρέπει σε ανθρώπους με παράλυση να ελέγχουν υπολογιστές, κινητά τηλέφωνα και ρομποτικά άκρα μόνο με τη σκέψη τους. Και όταν το κάνεις αυτό μετά, θα μπορεί να γράφει και να σβήνει στη σκέψη σου, γιατί, λέει, ο Elon Musk το ονόμασε, που είναι ως γνωστόν, το έχω πει αρκετές φορές, το τσιπάκι αυτό τελέπαθη, δηλαδή τηλεπάθεια. Δεν χρειάζεται πια, λέει, να μιλάμε ο ένας στον άλλον, θα μεταφέρουμε τις σκέψεις μας ο ένας στον άλλον, όπως παίρνεις και κάνεις αντιγραφή που κόλλησε ένα σύνδεσμο, ένα link από το YouTube στο Facebook και τα πράγματα, λέει, θα είναι power, πολύ καλά, έτσι. Ναι, αλλά αυτός που θα έχει τη δυνατότητα αυτό το πρόγραμμα, αυτή την τεχνολογία να το κάνει, θα μπορεί να γράφει και να σβήνει στον εγκέφαλό σου. Και θα γίνει πραγματικότητα αυτό που είδαμε στην ταινία του Robocop 2 του 1990, που ο Robocop, ο Alex Murphy, είχε τον εγκέφαλο, γενικά όλο το κεφάλι ανθρώπινο, μέχρι κάποιο σημείο του λαιμού και του θώρακος και, πώς το λένε, το υπόλοιπο ήταν ρομπότ. Αλλά μπορούσε να καταλάβει μια χαρά και το κεφάλι τουλάχιστον και παρακάτω κάποιο τμήμα του σώματος. Ποιο είναι το θέμα όμως, φίλοι και φίλοι? Ότι του βάλανε πόσες εντολές μες στον εγκέφαλο με κάποια ηλεκτρόδια, κάποια ειδική συσκευή που του είχε βάλει και μια ειδική ψυχολόγος, και αυτός δεν μπορούσε να το δεχθεί αυτό το πράγμα στον εγκέφαλο, την έχετε δει την ταινία αυτή, το Robocop 2, και δεν το άντεχε. Και κάποιοι επιστήμονες άλλοι εκεί είπε, λέει, για να καταφέρει να το βγάλει αυτό που θα τον τρελάνει όλη αυτή η κατάσταση, παρέμβαση, λέει, στον εγκέφαλό του, μόνο με προσπάθεια, λέει, με υψηλή τάση να μπορέσει να το βγάλει. Και αυτός μόλις το άκουσε, τράβηξε όλο το ηλεκτρόδια, σηκώθηκε, έβαλε τα χέρια του σε υψηλή τάση έξω από το κτίριο, τον χτύπησε το ρεύμα και τελικά σβήστηκαν όλες αυτές οι εντολές.
Και το 1990 πάλι, και αυτό δεν είναι τυχαίο, στην ταινία Ολική Επαναφορά με τον Λάνος Βαρτσενέγκερ, τον Μάικλ Άιρονσάιντ και τη Σάρον Στον, η ταινία λέγεται Ολική Επαναφορά, Total Recall. Τι συμβαίνει σε αυτή την ταινία, δεν την έχετε δει, αν την έχετε δει να σας θυμίσω. Όσοι λέει άνθρωποι λέει, δεν είχαν τη δυνατότητα να κάνουν διακοπές κάπου, ελάτε λέει σε εμάς λέει, που λέει στην εταιρεία Total Recall, που λέγεται Ολική Επαναφορά, και εμείς θα σας φυτέψουμε λέμε στον εγκέφαλο με κάποιο ειδικό τρόπο εμφύτευση, αναμνήσεις ότι κάνετε διακοπές. Θα τις σχεδιάσετε όπως θέλετε, μάλλον θα κάνετε αυτά που θέλετε στις διακοπές αυτές. Έχει πολύ ποικιλία μέσα στο πώς μπορεί να το κάνεις. Καταλαβαίνετε φίλες και φίλοι, γιατί μιλάμε το 1990 αυτές οι δύο ταινίες, δύο από τις πολλές ταινίες που είχαν κάτι παρόμοιο, που το λέγουμε επιστημονική φαντασία, που δεν ήταν ποτέ επιστημονική φαντασία, ήταν τεχνολογίες εφαρμοσμένες, όχι δεκαετίες πίσω, αλλά χιλιετίες. Είναι η λεγόμενη τεχνολογία των θεών, όπως σας αναφέρω εγώ συχνά και το βγάζω στο μυαλό μου, όπως αναφέρω στην ελληνική μυθολογία, με τα εργαστήρια του Δεδάλου και του Ηφαίστου, με τα επτάμενα αυτά οχήματα που είχαν οι θεοί, με τα αυτόματα που σημαίνει ρομπότς, έτσι. Με τις πόρτες που ανοίγανε μόνοι τους και ένα σωρό πράγματα και περίεργες καταστάσεις μέσα αυτά τη μυθολογία, όχι μόνο την ελληνική μυθολογία, αλλά και σε όλο το παγκόσμιο, την παγκόσμια μυθολογία εκείνης της εποχής. Πάμε να δούμε φίλες και φίλοι τώρα ένα άρθρο για την ανωνυμία στο διαδίκτυο. Τι συμβαίνει, ποιες είναι οι εξελίξεις, για να δούμε. Λοιπόν, εδώ στο σελίδα l.gr του Δημοσθένη Ηλιακόπουλου διαβάζουμε: καμία ανωνυμία στο διαδίκτυο. Απείλησε ότι θα σκοτώσει Βρετανό κομματάρχη και τον συνέλαβαν. Για θυμηθείτε πριν λίγα χρόνια και το 2020-2001 που κάποιοι άνθρωποι λέγανε κάποια πράγματα που ήταν επικίνδυνα για την παγκόσμια εξουσία και για το καλό των υπόλοιπων ανθρώπων, για τα ειρηνικά μέτρα, πηγαίναν στο σπίτι τους και τους συνελάβαναν. Ήταν σε κάποιο χώρο και μαθαίνουν ότι είναι εκεί πέρα μέσα στο διαδίκτυο και τους συνελάβαναν. Για να το διαβάσουμε αυτό το άρθρο. Η πικρή υπενθύμηση που μας έρχεται από την Βρετανία με πρωταγωνιστή έναν πολιτικό παρουσιάζεται ως δεξιός. Η Βρετανική αστυνομία συνέλαβε έναν άνδρα ο οποίος απείλησε με ανάρτησή του στην πλατφόρμα X να πυροβολήσει τον Nigel Farage, τον ηγέτη του αντιμεταναστευτικού κόμματος Perform UK. Την πληροφορία αυτή μετέδωσε η εφημερίδα Telegraph σήμερα. Ο ύποπτος, ο οποίος λέγεται ότι αυτοχαρακτηρίστηκε τρομοκράτης στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, φέρεται να προειδοποιήσει τον κύριο Φάρατζ. Θα σε πυροβολήσει το κεφάλι αν κερδίσεις. Δεν κέρδισε όμως. Γιατί τον πυροβολείς, γιατί είναι πιθανός εγκληματίας και τρομοκράτης. Όπως λέω εγώ εδώ και καιρό, όχι μόνο εγώ βέβαια, ότι αν δεν κάνουμε αυτά που μας λένε και βγαίνουμε ελεύθερα και μιλάμε, θα είμαστε πάντα πιθανοί εγκληματίες και τρομοκράτες. Μακάρι να έλεγα φούμαρα, προφανώς δεν λέω, αυτό εδώ και χρόνια το έχω καταλάβει ότι ισχύει. Το απειλητικό μήνυμα φέρεται να δημοσιεύθηκε στον X στις 8 Μαΐου μετά τις τοπικές εκλογές, όταν το Reform σημείωσε σημαντικά κέρδη σε όλη την Αγγλία. Είναι παλιά είδηση. Μάλιστα, πριν λίγες μέρες ανέβηκε στο l.gr, τέλος πάντων. Απαντώντας στη σύλληψη, ο Φάρατζ δήλωσε: αυτή είναι η πρώτη φορά που η αστυνομία να έχει ενεργήσει προληπτικά σε μια ανάρτηση στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και ελπίζουν να εξετάσουν τις άλλες 300-400 παρόμοιες αναρτήσεις μόνο από φέτος. Όταν θέλεις να σκοτώσεις κάποιον ο οποίος ενοχλεί την παγκόσμια εξουσία, δεν σε επηρεάζει κανένας. Αλλά άμα είναι κάτι το οποίο δεν ενοχλεί την παγκόσμια εξουσία, είναι το αντίθετο, έτσι. Είπες κάτι που θίγει τα συμφέροντα της παγκόσμιας εξουσίας, σε κυνηγάνε. Δεν θίγει και είναι καν καλό, μεγάλη μια χαρά, είσαι μαζί μας. Φίλες και φίλοι, όταν λέμε παγκόσμια εξουσία, σας το λέω πάντα και θα το πω και τώρα, όπως μας είπε ο Ιησούς Χριστός, ο άρχον του κόσμου τούτου είναι ο Σατανάς, έτσι. Και ο Απόστολος Παύλος μας είπε ότι δεν έχουμε να κάνουμε σάρκα και αίμα, αρχές, ιδέες και εξουσίες. Αυτοί πραγματικά κυβερνούν αυτόν τον κόσμο δεν είναι καν άνθρωποι, είναι αυτοί που δεν πεινάνε, δεν διψάνε και δεν νηστάζουν. Είναι οι δαίμονες, εκπεσόντες άγγελοι ή άλλα όντα που έχετε ακούσει. Από εκεί και πέρα ο καθένας σας τα βλέπει τα πράγματα όπως θέλει. Έτσι. Εγώ δεν είμαι εδώ να σας πω τι θα κάνετε και θα σκεφτείτε σε κανένα περίπτωση. Σας προβληματίζω μόνο όπως κάνουν και κάποιοι άλλοι για μένα. Αυτό συμβαίνει εδώ και χρόνια. Λέει, όχι μόνο λέω για άλλα με βίντεο και ανθρώπους να πυροβολούν και ούτω καθεξής. Και στο παρελθόν έχουμε υποβάλει πολλές αναφορές στην αστυνομία για να μας πούνε ότι αυτές οι εναρτήσεις στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης δεν πληρούν το όριο, κάτι που είναι απίστευτο. Έτσι είναι αυτό που σας είπα. Ό,τι συμφέρει την παγκόσμια εξουσία δεν ασχολείται. Ό,τι δεν συμφέρει κατευθείαν να σε πιάσει, να σε κάνει μάγκα. Έτσι, ο ρόλος του Φάρας λέει στην βρετανική πολιτική σκηνή, ενός ανθρώπου στο όνομα του οποίου συνδέθηκε με τον Brexit, είναι αμφιλεγόμενος με τον ίδιο τον Elon Musk να λέει πως δεν είναι το κατάλληλο άτομο για να ηγηθεί μιας πραγματικής δεξιάς πολιτικής δύναμης στο Ηνωμένο Βασίλειο. Αυτός ο Elon Musk, ρε παιδί, με τα τσιπάκια του, με τη SpaceX, με τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα και οτιδήποτε, είναι πολύ
περίεργο να πιστέψεις ότι θέλει κάτι καλό για τους ανθρώπους. Επειδή δηλαδή μπορεί να σου βγει και να σου πει, νομίζω την ταινία αυτό το Σύνδεσμο Βιτζιλάντε, που σημαίνει ο πολίτης τιμωρός, που μίλαγε εναντίον της παγκοσμιοποίησης ταινία, και τους μουσουλμάνους που καταλαμβάνουν την Ευρώπη και το δυτικό κόσμο και τη Βόρεια Αμερική και την Αυστραλία, ότι επειδή είπε έτσι αυτό για την ταινία του Νόλαν, ότι είναι κακό για την ιστορία των Ελλήνων να βάσεις μια μαύρη, ξέρω εγώ, για να πέσει την Ελένη. Τι να πεις τώρα, είναι κάποια πράγματα που τα λένε γιατί στηρίζουν κάποια συμφέροντα, φίλες και φίλοι. Από εκεί και πέρα ο καθένας τα βλέπει ως θέλει, όπως και ο Ντόναλντ Τραμπ έλεγε πράγματα τα οποία ήταν εναντίον υπό τη νέα τάξη πραγμάτων, και ο Πούτιν, αλλά τελικά λίγο πολύ εξυπηρετούν τα συμφέροντα της νέας τάξης πραγμάτων όλοι αυτοί. Μην περιμένετε τίποτα από όλους αυτούς. Ο μόνος σωτήρας που υπάρχει είναι ο Ιησούς Χριστός, αλλά όχι για να σας σώσει με την έννοια να περνάτε καλά σε αυτόν τον κόσμο, αλλά για να σας βοηθήσει να αντέξετε τα πάντα όλα όσα συμβαίνουν σε αυτόν τον κόσμο και να πάτε, αν το θέλετε, μαζί του στη Βασιλεία των Ουρανών. Εντάξει, ξεκάθαρος ότι μας είπε ότι μη σας απασχολεί τι θα σας κάνουν, λέει, σε αυτόν τον κόσμο, το πολύ να σας σκοτώσουν. Το θέμα είναι πως περιμένει μετά. Ο άγγελος πάει στη Βασιλεία των Ουρανών, δεν μας πάει στην κόλαση. Ενώ κοιτάμε, μην τύχει μας σκοτώσει, μην πεθάνουμε και χάσουμε αυτόν τον κόσμο. Ενώ μας είπε ο κόσμος ότι αυτός ο κόσμος δεν έχει σημασία, έτσι. Και ότι λέει χτυπήστε, λέει, και θα σας ανοιχτεί. Ελάτε σε μένα, λέει, όλοι οι υπεφορτισμοί κουρασμοί, εγώ θα σας αναπαύσω. Δεν μας είπε ότι πιστέψτε μένα και θα περνάτε καλά σε αυτόν τον κόσμο. Θα μας βοηθάει να σηκώνουμε μαζί το βάρος και να αντέχουμε όλα όσα συμβαίνουν. Το θέμα δεν είναι, φίλες και φίλοι, να βρούμε φως στο τούνελ, είναι να ανατινάξουμε το τούνελ. Εκεί είναι το θέμα. Αλλά εμείς κοιτάμε να βρούμε φως στο τούνελ. Ο καθένας σας ψάχνει βέβαια ό,τι θέλει. Για να δούμε ένα σχετικό άρθρο. Όπως γνωρίζετε και το είπα και πριν, υπάρχει μια προσπάθεια για να μην υπάρχει ανωνυμία στο διαδίκτυο και να προστατεύσουν, λέει, τα παιδιά τους εφεύρους, λέει, από το διαδίκτυο και όλα όσα μπορούν να μπουν μέσα, λέει, και να τους κάνουν κακό άμεσα ή έμεσα, αργά ή γρήγορα. Και γι' αυτό θέλουν να βάλουν και την ταυτοποίηση στο ίντερνετ για να μπορούν να δουν ποιος είναι έφηβος, ποιος είναι νέος, πώς το λένε, παιδί, και ποιος είναι ενήλικος, που αυτό το σε σχέση και με τις λέξεις ηλεκτρονικές ταυτότητες, τον προσωπικό αριθμό και οτιδήποτε άλλο, και το σύστημα κοινωνικής πίσης που τρέχει το 2015 στην Κίνα, θα μπορούν να ελέγχουν τους πάντες και τα πάντα. Και αν δεν κάνεις αυτά που σου λένε και δεν είσαι υπεύθυνος πολίτης με τα δικά τους μέτρα, θα είσαι, όπως είδαμε και πριν το προηγούμενο άρθρο εκεί με τον Φάραντζ αυτόν, ότι θα είσαι πιθανός εγκληματίας και τρομοκράτης. Για να το δούμε λοιπόν αυτό το άρθρο πάλι από το L.gr. Έτσι κλειδώνουν, λέει, τα τηλέφωνα στα σχολεία στις ΗΠΑ, η νέα πραγματικότητα που διχάζει. Εδώ προσέξτε. Η εικόνα μαθητών που υποθετούν, λέει, τα κινητά τους τηλέφωνα σε ειδικές μαγνητικές θήκες πριν μπουν στην τάξη δεν αποτελεί πλέον σενάριο επιστημονικής φαντασίας. Όπως είπα και πριν εγώ, δεν υπήρξε ποτέ επιστημονική φαντασία. Είναι εφαρμοσμένες τεχνολογίες χιλιετίες πίσω που τις φέρνουν σιγά στη ζωή μας, με απότερο σκοπό μόνο για να μας ελέγξουν και να μας υποτάξουν πλήρως. Δεν υπάρχει τίποτα καλό, φίλες και φίλοι, σε αυτές τις τεχνολογίες. Εγώ γεννήθηκα το 1976 και θυμάμαι που οι τεχνολογίες ήταν πολύ λίγες στη δεκαετία του 80 και του 90, και όσο πιο πίσω τόσο καλύτερα. Όσοι έχετε γεννηθεί τη δεκαετία του 60, του 50, ακόμα πιο πίσω, θα θυμάστε πόσο καλύτερα τα πράγματα που υπήρχε μόνο το ραδιόφωνο και το τηλέφωνο και η τηλεόραση ουσιαστικά. Και κάποιοι υπολογιστές πάραν που δεν υπήρχε το διαδίκτυο. Έτσι, και το τηλέφωνο το σταθερό, με το καντράν και λίγο κουμπάκια μετά. Μετά βγήκαν τα κινητά τηλέφωνα και όσο προχωράει η τεχνολογία εξελίσσεται, εμείς υποτασσόμαστε πλήρως και ελεγχόμαστε πλήρως. Υποτίθεται για το καλό μας. Καλό είδαμε, εγώ δεν το βλέπω να δούμε καλό. Και λέει το θέμα, λέει, μην πέσουν, λέει, αυτές τις τεχνολογίες στα κακά χέρια. Εγώ το λέω ότι, από τους λίγους που το λέω δυστυχώς, ότι τις νέες τεχνολογίες αυτές τα κακά μυαλά τις δημιουργήσανε και τα κακά μυαλά τις διαχειρίζονται. Για να διαβάσουμε λοιπόν εδώ το άρθρο. Αντίθετα, είναι υπερπρακτική, λέει, που εφαρμόζεται ήδη σε εκατοντάδες σχολεία στις ΗΠΑ, ενώ παρόμοιες πολιτικές έχουν επεκταθεί και σε άλλες χώρες. Και εδώ θα το φέρουν. Γιατί ο Μητσοτάκης είναι υπέρ της ψηφιοποίησης και της τεχνητής νοημοσύνης και οτιδήποτε σχετικό, έτσι. Το βίντεο που κυκλοφόρησε στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης απεικονίζει μια πραγματική διαδικασία που εφαρμόζεται στις σχολικές μονάδες. Οι μαθητές τοποθετούν τα κινητά τους σε ειδικές θήκες με μαγνητικό κλείδωμα, οι οποίες ανοίγουν μόνο στο τέλος σχολικής ημέρας από εξουσιοδοτημένο προσωπικό. Δηλαδή με το ηλεκτρομαγνητικό, έτσι, αυτό τρόπο, τι σου κάνουν, σου απενεργοποιούν το κινητό και δεν μπορεί να το ανοίξεις. Προφανώς, για να δούμε πώς λειτουργεί το σύστημα που λέει εδώ. Το πιο δεδομένο σύστημα είναι το Yondr. Οι μαθητές δεν παραδίνουν το κινητό τους στο σχολείο, το διατηρούν στην κατοχή τους, αλλά είναι κλειδωμένο μέσα σε μια ειδική θήκη που δεν μπορεί να ανοίξει χωρίς ειδική μαγνητική συσκευή. Εγώ νομίζω ότι το απενεργοποιούν. Όχι. Είναι μια ειδική θήκη, λέει, που ανοίγει, λέει, μόνο με ηλεκτρονικό κλείδωμα. Έτσι, με κατά διάρκεια των μαθημάτων δεν έχουν πρόσβαση στις συσκευές τους, ενώ το τέλος της ημέρας η θήκη ξεκλειδώνεται και το κινητό χρησιμοποιείται κανονικά.
Το σύστημα δεν μπλοκάρει το σήμα του τηλεφώνου, αλλά απλώς εμποδίζει τη χρήση του κατά τη διάρκεια του σχολικού ωραρίου. Γιατί όλο και περισσότερα σχολεία επιλέγουν αυτή τη λύση. Τα τελευταία 2 χρόνια, λέει, παρατηρείται σημαντική αύξηση των περιορισμών στη χρήση κινητών στα αμερικάνικα σχολεία. Πολλές πολιτείες έχουν θεσπίσει νομοθεσία που περιορίζει ή απαγορεύει τη χρήση κινητών κατά τη διάρκεια των μαθημάτων, ενώ αρκετές σχολικές περιφέρειες επενδύουν σε συστήματα όπως οι μαγνητικές θήκες για να εφαρμόσουν αποτελεσματικά τους νέους κανόνες. Όπως, φίλες και φίλοι, είναι αυτοί οι ίδιοι που εφήσανε τα παιδιά στα κινητά τηλέφωνα στο διαδίκτυο ό,τι σχετικό, είναι αυτοί που τώρα τους το απαγορεύουν. Γιατί είναι σαν που σου δίνουν ένα παιχνίδι και σου λέει: Α, δεν είσαι καλό παιδί, ξέρεις να παίρνεις, το παίρνω πίσω. Φίλες και φίλοι, φάσκουν και αντιφάσκουν, είναι τα πράγματα πολύ περίεργα. Πρέπει να το καταλάβουμε το τι συμβαίνει και ποια τα σημεία των καιρών εμφανέστατα σε ποια εποχή βρισκόμαστε. Είμαστε λίγο πριν την έλευση του λεγόμενου θηρίου, του Αντιχρίστου, του παγκόσμιου ηγέτη και σωτήρα, όπως σας είπα, που μίλησε πριν κάποιες εβδομάδες ο Νετανιάχου ανοιχτά ότι θα έρθει ο Μεσσίας, λέει. Αλλά ποιος δίνει σημασία σε αυτά? Κάτι γραφικοί τρελοί χριστιανοί όπως εγώ ή ίσως και εσείς, που ασχολούμαστε στην Αγία Γραφή και ιδιαίτερα με αυτά που μας έχει πει ο Ιησούς Χριστός στα Ευαγγέλια και στην Αποκάλυψη. Τέλος πάντων. Για να διαβάσουμε παρακάτω εδώ το άρθρο, γιατί όλο και περισσότερα λοιπόν σχολεία επιλέγουν αυτή τη λύση. Τα τελευταία 2 χρόνια λοιπόν παρατηρείται σημαντική αύξηση των περιορισμών στη χρήση κινητών στα αμερικάνικα σχολεία. Διαβάζω για να το συνδέσω γιατί μπορεί να το χάσατε, τον ήρμο. Πολλές πολιτείες λοιπόν έχουν θεσπίσει νομοθεσία που περιορίζει ή απαγορεύει τη χρήση κινητών κατά τη διάρκεια των μαθημάτων, ενώ αρκετές σχολικές περιφέρειες επενδύουν σε συστήματα όπως μαγνητικές θήκες για να εφαρμόσουν αποτελεσματικότερα τους νέους κανόνες. Οι υποστηρικτές της πολιτικής αναφέρουν ότι οι μαθητές συγκεντρώνονται περισσότερο, συμμετέχουν πιο ενεργά στο μάθημα και αλληλεπιδρούν περισσότερο μεταξύ τους στα διαλύματα αντί να είναι απορροφημένοι στις οθόνες τους. Σε αρκετά σχολεία έχει επίσης αναφερθεί μείωση περιστατικών εφοβισμού, συγκρούσεων και βιντεοσκοπήσεων χωρίς συνένεση. Εννοείται. Αυτό ισχύει, αλλά δεν σημαίνει ότι θα περιορίσεις εσύ με τον τρόπο το δικό σου τα παιδιά στο να κάνουν κάτι. Πρέπει τα παιδιά από μόνος να καταλάβουν τι κάνει καλό και τι κάνει κακό και όλα αυτά προωθούνται αν είναι υπέρ τους ή εναντίον τους. Τι δείχνουν οι έρευνες, λέει, για να διαβάσουμε αυτό. Οι πρώτες μεγάλες μελέτες δείχνουν ότι τα σχολεία που εφαρμόζουν κλειδωμένες θήκες καταγράφουν αισθητή μείωση της χρήσης κινητών μέσα στο σχολείο και βελτίωση της συγκέντρωσης των μαθητών. Ωστόσο, οι επιστήμονες επισημαίνουν ότι χρειάζεται περισσότερη έρευνα για να ξεκριβωθεί ο μακροπρόθεσμος αντίκτυπος σχολικές επιδόσεις και στην ψυχική υγεία. Ναι, βέβαια. Οι αντιδράσεις, λέει, η εφαρμογή των θηκών δεν έχει γίνει αποδεκτή από όλους. Γιατί είναι, πώς το λένε, την ελεύθερη βούληση την μπλοκάρει και την ελευθερία γενικότερα του ανθρώπου, το δικαίωμά του στο οτιδήποτε, στη πρόσβαση στο οτιδήποτε. Αλλά λέει αναγκαίο κακό θα σου πει, έτσι μόνο, λέει, θα μπορούσαμε να κάνουμε τα πράγματα σωστά. Και το είπα πριν, οι ίδιοι που βάλουν τα παιδιά να εθιστούν στα κινητά τηλέφωνα και στο ίντερνετ είναι αυτοί που τους το απαγορεύουν. Δηλαδή είναι σχήμα οξύμορο, είναι εντελώς τρελό, φίλες και φίλοι. Είναι το θέατρο του παραλόγου αυτό το πράγμα. Πολλοί γονείς εκφράζουν ανησυχίες για την πρόσβαση των παιδιών στα κινητά σε περίπτωση έκτασης ανάγκης. Το σκέφτηκα εγώ να σας το πω, το λέει εδώ. Ενώ αρκετοί μαθητές θεωρούν το μέτρο είναι υπερβολικό και περιορίζει την προσωπική τους ελευθερία. Εννοείται πως περιορίζει την προσωπική ελευθερία. Αυτό μπορεί να το φέρουν και στις δουλειές, στις εργασίες, όπου και να είσαι, να μην σου αφήνουν να χρησιμοποιήσεις το κινητό σου. Εγώ πολύ εύκολα πιστεύω θα το φέρνω στην Ελλάδα αυτό. Και όχι μόνο στα σχολεία, αλλά και στην εργασία. Από την άλλη πλευρά, λέει, αρκετοί εκπαιδευτικοί υποστηρίζουν η απουσία κινητών από την τάξη έχει αλλάξει αισθητά το κλίμα του σχολείου με περισσότερη προσοχή στο μάθημα και λιγότερες διακοπές. Παράλληλα, ορισμένοι ειδικοί προτείνουν όχι την πλήρη απαγόρευση, αλλά την εκπαίδευση των μαθητών στην υπεύθυνη χρήση της τεχνολογίας. Εγώ, στην εργασία που είμαι, ποτέ δεν χρησιμοποίησα το κινητό την ώρα της εργασίας μου για να να χαζολογήσω στο ίντερνετ, οτιδήποτε, ή ακόμα και να δω κάτι σημαντικό στο ίντερνετ, γιατί ασχολούμαι με την ερευνητική δημοσιογραφία και θέλω να δω τι συμβαίνει με αυτά που ανεβάζω και ποια άλλη επίδραση έχουν και οτιδήποτε σχετικό. Και αν μου στείλει κάποιο σημαντικό μήνυμα, αλλά δεν το κάνω. Θα το κάνω στο διάλειμμα που μου δίνει η δουλειά μου, έτσι, η κανονική μου δουλειά και όχι αλλού, ή το ίντερνετ το έχω κλειστό κατά τη διάρκεια της δουλειάς μου, τα δεδομένα ξέρω εγώ, και το ανοίγω μόνο όταν κάνω το διάλειμμά μου. Και το έχω ανοιχτό το κινητό, άμα με πάρει κάποιος τηλέφωνο, να χρειαστεί να κάνω εγώ κάποιο τηλέφωνο, έτσι. Όχι όμως να εκμεταλλεύομαι τον προϊστάμενο ή τον διευθυντή, ξέρω εγώ, ή τον ιδιοκτήτη της εταιρείας και να χαζολογάω και να παίρνω τηλέφωνα συνέχεια σε κάτι πράγμα σημαντικό. Αλλά αυτό δεν είσαι υπεύθυνος σαν άνθρωπος ενήλικας, πώς θα το χρησιμοποιήσεις στη δουλειά σου ή στο σχολείο όταν είσαι παιδί ή έφηβος, τότε μετά και να σου κάνουν, δεν είναι αυτό που θα πρέπει να σου κάνουν. Δημιουργείται δηλαδή, αν δεν είσαι υπεύθυνος σε κάτι, το να σε περιορίσει κάποιος είναι το χειρότερο. Γιατί να σας θυμίσω ότι η λέξη κολλάζω, που σημαίνει περιορίζω, που είναι η κόλαση που λέμε, θα πάμε στην κόλαση και ζούμε στην επίγεια κόλαση. Η λέξη κολλάζω σημαίνει περιορίζω. Δηλαδή θα μας περιορίσουν κάπου που δεν θα είμαστε ελεύθεροι. Και έχει και μια δεύτερη έννοια λέξη κολλάζω που σημαίνει αποκόπτω. Θα μας αποκόψει δηλαδή από τον αληθινό κόσμο, από την αληθινή μας ύπαρξη. Καθίστε και στεφτείτε, φίλοι και φίλοι. Η γνώση είναι παντού και μπορούμε πάντα να γνωρίσουμε το οτιδήποτε για να είμαστε ελεύθεροι, όπως μας είπε ο Χριστός. Γνωρίστε την αλήθεια και η αλήθεια θα σας ελευθερώσει.
Προφανώς δεν θέλουμε την ελευθερία και όλοι αυτοί εδώ πέρα με κάθε τρόπο προσπαθούν την ελευθερία μας να την περιορίσουν ή να την καταργήσουν εντελώς. Όπως και την ανεξαρτησία, την αξιοπρέπεια, τη δικαιοσύνη και οτιδήποτε άλλο περνάει από το μυαλό σας. Παράλληλα, ορισμένοι ειδικοί προτείνουν ότι όχι την πλήρη απαγόρευση, αλλά την εκπαίδευση των μαθητών στην υπεύθυνη χρήση της τεχνολογίας. Όπως είπα και εγώ στη δουλειά μου, έχω τα δεδομένα κλειστά συνέχεια και το βάζω όταν έχω διάλειμμα και το κινητό θα με πάρει τηλέφωνο κάποιος σε μια σημαντική δουλειά να το σηκώσω και όχι τώρα από εδώ από εκεί και να φεύγω από την εργασία μου, να μην δουλεύω υπεύθυνα. Τέλος πάντων, ένα μοντέλο που εξαπλώνεται. Λέει η τάση φαίνεται να ενισχύεται. Νέες σχολικές περιφέρειες στις ΗΠΑ υιοθετούν κάθε χρόνο πολιτικές σχολείων χωρίς κινητά. Για πολλούς εκπαιδευτικούς, η μείωση των ψηφιακών περισπασμών αποτελεί βασική προϋπόθεση για τη βελτίωση της μαθησιακής διαδικασίας. Για άλλους, το ζητούμενο είναι να βρεθεί μια ισορροπία ανάμεσα στη τεχνολογία και στην εκπαιδευτική εμπειρία. Φίλες και φίλοι, τα πράγματα είναι ξεκάθαρα σε ποια εποχή βρισκόμαστε και τι συμβαίνει το οτιδήποτε. Η τεχνητή νοημοσύνη που διεισδύει παντού, που διαφημίζεται παντού, όταν ένα παιδί χρησιμοποιεί την τεχνητή νοημοσύνη για να κάνει το παραμικρό, όταν σου περιορίζει το κινητό και το ίντερνετ, τότε δεν θα χρησιμοποιήσει την τεχνητή νοημοσύνη και θα αρχίσει να σκέφτεται. Αυτό είναι καλό βέβαια. Αλλά το παιδί, όπως είπαμε πριν, πρέπει να είναι υπεύθυνο από μόνο του στο να κάνει κάτι ή να μην κάνει κάτι. Για να δούμε λοιπόν και το τελευταίο άρθρο, ένα άρθρο για το τελευταίο θέμα και ίσως να δούμε και άλλο ένα άρθρο. Για να το δούμε αυτό για την πανοπλία των προβάτων. Όσοι φτάσατε εδώ πέρα, πιστεύω ότι αξίζει να δείτε και αυτό το άρθρο, αυτό το θέμα. Λοιπόν, από την ιστοσελίδα Women Only, προσέξτε, στη ιστοσελίδα Women Only, μόνο για τις γυναίκες. Εκεί που μιλάει δηλαδή για πράγματα που αγοράζουν οι γυναίκες ή θέματα για τις γυναίκες και αυτά, βλέπουμε να υπάρχει ένα άρθρο που λέγεται πανοπλία για πρόβλημα. Δηλαδή κάτι το οποίο δεν θα έπρεπε με την ένα ενδιαφέρει άμεσα τις γυναίκες. Είναι πολλές ιστοσελίδες που βάζανε showbiz διάφορα πράγματα και βάζουν πράγματα τα οποία έχουν σχέση με όλα αυτά που συμβαίνουν. Είναι ξεκάθαρο πια ότι οι άνθρωποι προβληματίζονται και βλέπουν πράγματα και το ψάχνουν. Καλό είναι αυτό. Αλλά το θέμα είναι τι μπορούμε να αλλιεύσουμε και τι μπορούμε πραγματικά να καταλάβουμε για ποιο λόγο συμβαίνει το οτιδήποτε. Λοιπόν, διαβάζουμε λοιπόν πανοπλία για πρόβατα. Η αυστριακή εφεύρεση που διχάζει αγρότες και φιλοζωικές οργανώσεις. Να το. Το βλέπετε. Έχει τώρα εδώ ένα πρόβατο, έχει ένα μικρότερο σε μέγεθος και ένα μεγαλύτερο σαν προβατίνα αυτό εδώ. Και του έχει βάλει κάτι σαν δίχτυ και κάτι εδώ στη μουσούδα του προς τα πίσω. Για να δούμε τι είναι αυτό. Αν μη τι άλλο, λέει, πάντως είναι πρωτότυπη. Μια συνήθιστη εφεύρεση από την Αυστρία έχει ανοίξει μεγάλη συζήτηση στον αγροτικό κόσμο αλλά και στους υπερασπιστές των ζώων. Ο 72χρονος εφευρέτης Ρούντολφ Σάουμπακ από το φύλαχ της Καρινθίας αφιέρωσε σχεδόν 3 χρόνια για να δημιουργήσει μια ειδική προστατευτική πανοπλία για τα πρόβατα. Με στόχο να μειώσει τις επιθέσεις λύκων που τα τελευταία χρόνια έχουν αυξηθεί σε αρκετές περιοχές της Αυστρίας και της Γερμανίας. Δηλαδή τώρα, αν επιτεθεί κάποιος σε αυτό το πρόβατο φοράει αυτό, δεν θα το σκοτώσει, θα το πιάσει το κεφάλι, να το πνίξει, να του κόψει το λαιμό. Δηλαδή δεν μπορεί να φτάσει εκεί. Για να το δούμε. Εντάξει, βάζω και αστείο τώρα αυτό το άρθρο, έτσι είναι λίγο περίεργο. Το περίμενα σαν κάτι πιο διαφορετικό τι εννοεί πανοπλία. Δεν το είχα διαβάσει, είχαμε διαβάσουμε τον τίτλο και λέω κάτσε να το βάλω να το δω μαζί σας. Κάποια άρθρα τα διαβάζω, αλλά όχι. Για να το δούμε τι είναι αυτό τώρα. Η κατασκευή, λέει, θυμίζει μεσαιωνική αλυσιδωτή πανοπλία. Πρόκειται για ένα ελαφρύ πλαστικό πλέγμα. Αν είναι πλαστικό, νομίζω είναι μεταλλικό. Διαστάσεων περίπου 1,5 επί 1,6 μέτρου και βάρους περίπου 2 κιλών, το οποίο προσαρμόζεται γύρω στο σώμα του ζώου με ημάντες. Στην εξωτερική του πλευρά υπάρχουν άκατες πλαστικές σακίδες καλυμμένες με καουτσούκ ώστε να αποτρέμουν το δάγκωμα χωρίς να προκαλούν σοβαρό τερματισμό στο λύκο. Μάλιστα. Κοιτάμε, μην πάθει κάτι και ο λύκος, έτσι. Δεν πάμε καλά. Ο σχεδιασμός αφήνει ελεύθερα το κεφάλι, τα πόδια, την ουρά και το μαστό, προτρέποντας σύμφωνα με τον δημιουργό στα πρόβατα να κινούνται και να βόσκουν φυσιολογικά. Προσέξτε. Τι ζούμε, ρε παιδιά. Η φιλοσοφία πίσω από την ιδέα είναι απλή. Ο λύκος θα επιχειρήσει να δαγκώσει μία φορά. Θα νιώσει έντονη ενόχληση από τις σακίδες και θα καταλήψει την επίθεση. Αυτό είναι. Δεν θα προσπαθήσει δηλαδή να το βγάλει, να το κόψει. Ο λύκος είναι, λέει, έξυπνο ζώο. Δεν πιστεύω θα δοκιμάσει δεύτερη φορά. Μάλιστα. Έξυπνο ζώο δεν θα δοκιμάσει δεύτερη φορά ή το χαζό ζώο δεν θα δοκιμάσει δεύτερη φορά. Σου λέει εντάξει, με ενοχλήθηκα, κάτσε να το βγάλουμε αυτό να το φάμε. Δήλωσε ο Σάουμπαχ στα αυστριακά μέσα, λέει, εξηγώντας ότι εμπνεύστηκε την κατασκευή από τον τρόπο με τον οποίο προστατεύεται ο ασκατζόχυρος. Μάλιστα. Την εφεύρεση, λέει, πρώτος δοκίμασε ο εκτονοτρόφος Μάρτιν από την κοιλάδα Γκαϊτάλ, ο οποίος έχει χάσει ζώα από επιθέσεις λύκων. Τρία πρόβατά του φόρασαν την προστατευτική κατασκευή με το ένα από αυτά την Ανανάς, ωραίο όνομα, Ανανά, έβγαλε το
το πρόβατο να τη φοράς αρκετές ημέρες χωρίς να παρουσιάσει προβλήματα στην κίνηση ή στη βόσκηση. Σύμφωνα με τον εφευρέτη, ωστόσο η δοκιμή προκάλεσε ακόμη και καταγγελίες στις αρχές, καθώς ορισμένοι υποστήριξαν ότι ενδέχεται να παραβιάζονται κανόνες ευζοίας των ζώων. Βέβαια είναι τώρα παραφύση τώρα αυτό το πράγμα. Φίλες και φίλοι, εντάξει, τι να λέμε τώρα. Λόγω δικαιωμάτων, φίλες και φίλοι, δεν μπορώ να βάλω το βίντεο εδώ πέρα. Θα δούμε κάποιες στατικές εικόνες, έτσι θα το κάνουμε λίγο. Λέει Farmer creates protective armor for sheep. Πώς το λένε, αγρότης δημιούργησε, λέει, προστατευτική πανοπλία για πρόβατα. Το δείχνει το ζώο και με την πανοπλία. Δούμε παρακάτω. Δείχνει εδώ πέρα πώς τη βάζει και πώς το δένει πάνω. Δείχνει το πρόβατο πώς το πάει από σκι, ξέρω εγώ, ή το φέρνει από σκι. Τι να πεις τώρα, εντάξει. Θα δούμε πολλά, φίλες και φίλοι, αυτά τα χρόνια, αυτές τις μέρες, εδώ γενικότερα. Πρέπει να κάτσουμε να σκεφτούμε λίγο για ποιο λόγο συμβαίνει το οτιδήποτε. Είναι ξεκάθαρο το θέμα για ποιο λόγο συμβαίνει το οτιδήποτε. Αλλά εμείς δεν το προσέχουμε αυτό να το δούμε. Κάτι έκανα εδώ πέρα, ναι. Πολλά πράγματα παράξενα, φίλες και φίλοι, συμβαίνουν. Για να δούμε το επόμενο άρθρο. Πριν είδαμε, φίλες και φίλοι, αυτή την συσκευή εκεί πέρα που βάζουν τα παιδιά, οι έφηβοι, στο σχολείο για το κινητό τους τηλέφωνο και τους το κλείνει και δεν μπορούν να το χρησιμοποιήσουν, έτσι. Το σφραγίζει. Τι σας είπα, ότι μπορούν να το φέρουν και στη χώρα μας αυτό στα σχολεία και να φέρουν το ίδιο και στην εργασία, γιατί εσύ όταν ασχολείσαι με το κινητό σου τηλέφωνο, είτε για να πάρεις τηλέφωνο, ξέρω εγώ, για να μπεις στο ίντερνετ, δεν θα είσαι σωστό στην παραγωγικότητα. Για να δούμε όμως κάτι το οποίο εφαρμόζεται λίγο με πλάγιο τρόπο ή έτσι σχετικό για την ιστοσελίδα, λοιπόν, Έθνος. Άλλος με τη Meta έβαλε την AI, όπου AI σημαίνει Artificial Intelligence, για όσοι δεν το θυμάστε, δεν το ξέρετε. Δηλαδή τεχνητή νοημοσύνη να κάνει, λέει, μαζικές απολύσεις ανάλογα με την παραγωγικότητα, τιμωρούσε όσους έπαιρναν άδεια. Προσέξτε το. Αγωγή κατά της Meta κατέθεσαν δεκάδες πρώην εργαζόμενοι ή τη Ομοσπονδιακό Δικαστήριο των ΗΠΑ, καταγγέλλοντας ότι η εταιρεία χρησιμοποίησε εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης για να αποφασίσει ποιοι θα απολυθούν, βάζοντας στο στόχαστρο ακόμη και εργαζόμενους που βρίσκονται σε άδεια μητρότητας ή αναρωτική. Η αγωγή κατατέθηκε, λέει, τη Δευτέρα στο Ομοσπονδιακό Δικαστήριο της Βόρειας Καλιφόρνιας και αφορά το πρόγραμμα περικοπών προσωπικού της Meta νωρίτερα φέτος, όταν η μητρική εταιρεία των Facebook, Instagram και WhatsApp απέλυσε περίπου 8.000 εργαζομένους. Οι καταγγελίες. Σύμφωνα με τις καταγγελίες, η Meta δεν βασίστηκε στην αξιολόγηση των προϊσταμένων για να κάνει τις απολύσεις, αλλά στην αξιολόγηση του AI. Φίλες και φίλοι, αποφασίζει την τεχνητή νοημοσύνη για τα πάντα στη ζωή μας. Ή αν το έχει κάνει ήδη, σε αρκετές περιπτώσεις το κάνει. Γι' αυτό θέλουν πάντου να τη βάλουν, να την εμπιστευτούμε, ότι είναι κάτι που μας βοηθάει. Είδαμε τελευταία διαφήμιση που είναι πολύ τρομακτική στη σύλληψη. Δείχνει τώρα εκεί πέρα ένα σαν ρομπότ που είναι και μιλάει, που τα έχετε δει αυτά, και μιλάει εκεί σαν έναν άνθρωπο και του λέει, είμαι, λέει, τεχνητή νοημοσύνη και θα σε βοηθήσω, λέει, για να βγάλεις χρήματα, λέει, στο ίντερνετ. Και μιλάει με έναν τρόπο, ρε παιδί μου, τεχνητή νοημοσύνη, πολύ έτσι δυστοπικό, δηλαδή σαν να προσπαθεί να σε πείσει με πλάγιο τρόπο και του λέει, άμα εμπιστευτείς, του λέει, ξέρω τα πάντα, θα σε βοηθήσω, με έναν τρόπο έτσι, πώς μιλάνε αυτά τα τεχνητή νοημοσύνη, το έχετε ακούσει. Και θα σε κάνουν και ξέρω τα πάντα και θα σε φτιάξω, θα σε κάνουν και σε δείξω. Δηλαδή χειρότερα μιλάει από οποιονδήποτε πολιτή που με το ζόρι θέλει να σου πουλήσει κάτι. Τι να πω, ρε παιδιά, για να το δούμε παρακάτω το άρθρο. Διαβάζουμε λοιπόν, σύμφωνα με τις καταγγελίες Meta, δεν βασίστηκαν στην αξιολόγηση των προϊσταμένων για να κάνει τις απολύσεις, αλλά στην αξιολόγηση του AI, το οποίο συνέκρινε την απόδοση, την παραγωγικότητα αλλά και την δραστηριότητα στους υπολογιστές μεταξύ των εργαζομένων και τελικά επέλεξε ποιοι θα περιληφθούν στη λίστα των απολύσεων. Τιμωρούσε όσους έπαιρναν άδεια. Δηλαδή, άμα πάρεις άδεια για κάποιο λόγο ή είσαι άρρωστος, δεν κοροϊδεύεις την εταιρεία, έτσι. Οι ενάγοντες υποστηρίζουν ότι η AI δεν μπορούσε να λάβει υπόψη τις περιόδους κατά τις οποίες οι εργαζόμενοι απουσίασαν νόμιμα λόγω εγκυμοσύνης, γονικής ή αναρωτικής άδειας. Αντίθετα, επειδή κατά τη διάρκεια αυτών των αδειών δεν υπήρχαν δεδομένα παραγωγικότητας ή επιδόσεις, εμφανίζονται μειωμένες εργαζόμενοι, λάβανε χαμηλότερη βαθμολογία με αποτέλεσμα να επιλέγονται δυσανάλογοι απόλυση. Σαν το σύστημα κοινωνικής πίστοσης κοινωνικού σκορ που έχει στην Κίνα, που είπαν στο Παγκόσμιο Οικονομικό Φόρουμ Klaus Schwab και παρατρεχάμενοι εκεί πέρα, πρέπει να το φέρουμε, λέει, σε όλο
πλανήτη, όχι μόνο στην Κίνα. Λέει το μοντέλο Κίνα σου δουλεύει μια χαρά, να το φέρουμε παντού. Για συνδυάστε τώρα αυτό με την τεχνητή νοημοσύνη, την ανωνυμία στο διαδίκτυο γενικά και αυτό που το κλείδωμα εκεί με τα κινητά τηλέφωνα μπορεί να το φέρουν και στην εργασία. Έτσι. Και φανταστείτε τώρα σε ποιο κόσμο θα ζήσουμε. Αντίθετα, λέει, επειδή κατά διάρκεια αυτών των αδειών δεν υπήρχαν δεδομένα λοιπόν παραγωγικότητας, οι επιδόσεις εμφανίζονται μειωμένες, οι εργαζομένοι λάβανε λέει χαμηλότερη βαθμολογία, αποτέλεσμα να είναι να επιλέγονται στην ασφαλεία για απόλυση. Χαρακτηριστικά, μια εργαζόμενη ενημερώθηκε την απόλυσή της μόλις 2 ημέρες πριν γεννήσει. Προσέξτε τώρα. Είχε πάρει άδεια για να, για να γεννήσει το παιδί της και της είπανε απολύεσαι γιατί λείπεις την εργασία σου. Έχεις πάρει άδεια. Και αυτή είχε πάρει για να γεννήσει. Φανταστείτε τώρα τι γίνεται. Ένας άλλος λέει έλαβε χαμηλότερη αξιολόγηση επειδή είχε πάρει εναρωτική άδεια μετά από τραυματισμό, ενώ ο διευθυντής απολύθηκε ενώ βρισκόταν μόλις 16 μέρες ενώ ανάρρωνε από χειρουργείο. Οι εργαζόμενοι λέει ζητούν από το δικαστήριο να ακυρώσει απολύσεις ενώ διεκδικούν επαναπρόσληψη, αναδρομικές αποδοχές, αποζημιώσεις, μετοχές που έχασαν και άλλα εργασιακά δικαιώματα. Θυμηθείτε τι έγινε με την υγειονομική κρίση, φίλες και φίλοι, που κάποιοι άνθρωποι βγήκαν σε αναστολή ή τους έδιωξαν γιατί δεν ήθελαν να κάνουν τα υγειονομικά μέτρα, όπως και εγώ το ίδιο μου συνέβη. Και δεν μπόρεσα ποτέ με δικηγόρο που είχα βάλει να βρω μια λύση και να όχι μόνο να με πάρουν πίσω, αλλά έχασα και την απόλυση σε μια εταιρεία που δούλευα 17 ολόκληρα χρόνια. Φανταστείτε τώρα αυτό να μπει στην καθημερινότητά μας και με την τεχνητή νοημοσύνη που έχουμε να φτάσουμε. Διαβάζουμε λοιπόν παρακάτω. Η απάντηση της ΜΕΤΑ, εκπρόσωπος της ΜΕΤΑ απέρριψε τις καταγγελίες, δηλώνοντας ότι οι ισχυρισμοί στερούνται ουσιαστικής βάσης και δεν ανταποκρίνονται σε πραγματικά γεγονότα. Δεν έγινε έτσι. Όπως υποστήριξε, οι αποφάσεις για διαχείριση του προσωπικού και τις οργανωτικές συναλλαγές λαμβάνονται από ανθρώπους και όχι από συστήματα τεχνητής νοημοσύνης. Ναι, καλά, εντάξει. Okay. Η ΜΕΤΑ παρακολουθεί λέει τους εργαζόμενους. Η αγωγή αναφέρεται λέει επίσης στο πρόγραμμα παρακολούθησης εργαζομένων που εισήγαγε η ΜΕΤΑ νωρίτερα φέτος. Σύμφωνα με τις καταγγελίες, το σύστημα κατέγραφε πληκτρολογήσεις, κινήσεις του ποντικού, ιστορικό περιήγηση, μηνύματα και emails, δεδομένα, τοποθεσίες από εταιρικές συσκευές. Ο διευθύνων σύμβουλος της ΜΕΤΑ, Μάρκ Ζούκεμπεργκ, είχε δηλώσει ότι στόχος ήταν τα μοντέλα της νοημοσύνης να μαθαίνουν παρακολουθώντας τον τρόπο που εργάζονται ιδιαίτερα ικανοί άνθρωποι. Οι εργαζόμενοι ωστόσο υποστηρίζουν ότι το πρόγραμμα ενεργοποιήθηκε χωρίς ουσιαστική ενημέρωση ή συνένεση. Φίλες και φίλοι, δεν πάμε καθόλου καλά, πάμε κυριολεκτικά κατά διαόλου, γιατί όλα αυτά που συμβαίνουν δεν είναι τυχαία γεγονότα, δεν είναι κάτι το οποίο είναι μια απλά με κακή παρένθεση για την ανθρωπότητα, αλλά είμαστε στα έσκατα χρόνια, τις έσκατες μέρες. Και όταν είχα ρωτήσει τον Ιησού Χριστού, λέει: Κύριε, λέει, πώς θα καταλάβουμε ότι είμαστε σε αυτές τις μέρες, λέει: άπιστη γενιά, πόσο θα είμαι ακόμα ανάμεσα εσάς, που δεν εννοούσε βέβαια ότι είναι εκείνη η γενιά μόνο άπιστη, αλλά όλη η γενιά των ανθρώπων. Και λέει: εσείς μπορείτε να δείτε, λέει, τα σημάδια, λέει, τι καιρό θα κάνει, αν θα πρέπει να θερήσετε, να σπείρετε, να θερήσετε, ή αν πρέπει να ψαρέψετε, και δεν μπορείτε να δείτε τα σημεία των καιρών. Τα σημεία των καιρών, φίλες και φίλοι, μας τα έδειξε όλα ο Ιησούς Χριστός, είναι καταγραμμένα στην Αγία Γραφή, ιδιαίτερα στην Καινή Θήκη και στα Ευαγγέλια, αλλά εμείς δεν τη βλέπουμε. Δεν τα βλέπουμε, δεν μας ενδιαφέρει. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι πώς θα συνεχίσουμε να ζούμε σε αυτόν τον κόσμο με κάθε τρόπο. Και επειδή οι δαίμονες που είναι στην κορυφή της τροφικής αλυσίδας, όπως είπε ο Ιησούς Χριστός, ξέρουν πολύ καλά πώς θα εκμεταλλευτούν τους ανθρώπους, πώς θα τους οδηγήσουν στον απόλυτο έλεγχο και την απόλυτη προταγή, κάνουν καλά τη δουλειά τους. Έτσι. Κάθε άνθρωπος, φίλες και φίλοι, κάνει τις επιλογές του. Εγώ δεν είμαι εδώ για να σας δώσω τίποτα περισσότερο, όπως είπα και πριν, αποτροφή για σκέψη. Εσείς σκεφτείτε, αν θέλετε, μπορείτε να μην σκέφτεστε και καθόλου και να δέχεστε τεχνητή νοημοσύνη να σας λύσει όλα τα προβλήματα, οτιδήποτε άλλο. Καθένας επιλέξει τον δρόμο του και ανάλογος ας κρυθεί. Να σας θυμίσω, αν θέλετε να κάνετε εγγραφή subscribe σε αυτό το κανάλι, το κάνετε, στηρίζοντας προσπάθειά μου. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάποιο άλλο που θα δείτε σε αυτό το κανάλι, πάτε και το like να δείτε προτάσεις. Μπείτε και στο παλιό μου κανάλι που σας είπα, έχω τα στοιχεία και γι' αυτό, και για το Odyssey. Βρείτε με στο Facebook όλα τα στοιχεία που σας είπα και πριν. Και πρώτα Θεός θα τα πούμε, φίλες και φίλοι, στο επόμενο βίντεο εδώ σε αυτό το κανάλι. Καλή δύναμη σε όλους, φίλες και φίλοι. Γεια σας.